Λοιπόν, καλησπέρα. Περιστατικό πριν από 2 ώρες. Έχω περάσει τα Μάλγαρα, βγαίνοντας προς τα έξω. Με το που περνάω τα διόδια, λοιπόν, στα 100 μέτρα σταματημένο ένα αυτοκίνητο να βγάζει καπνούς από το καπό. Οι άνθρωποι μόλις είχαν βγει από το αυτοκίνητο, δεν είχαν ανοίξει καπό κτλ. Σταματάω επί τόπου και εγώ, ανοίγω προπαγκάζ, βγάζω πυροσβεστήρα, ήταν καπνός φωτιάς, δεν ήταν καπνός από ψυγείο, δηλαδή υδρατμή κτλ. Δεν προλαβαίνω να τον φωνάξω, έχει ανοίξει ήδη το καπό αυτός, φάουλ, έτσι, δηλαδή αυτό είναι σφάλμα. Κανόνας νούμερο 1 όταν έχεις τέτοιο πράγμα είναι να μην ανοίξεις το καπό σε περίπτωση φωτιάς, γιατί του δίνεις οξυγόνο και φουντώνει φωτιά. Λοιπόν, οπότε του φωνάζω κλείσε το καπό, κλείνει το καπό ο άνθρωπος, φτάνω εγώ με τον πυροσβεστήρα εκεί πέρα, ρίχνω από τη χαραμάδα αρκετά, ανοίγουμε μετά το καπό, συνέχισε και έκαιγε, δεν ήταν, είχε πιάσει καλά δηλαδή. Αδειάζω όλο τον πυροσβεστήρα εκεί πέρα πάνω, σχεδόν έσβησε. Έρχονται και άλλα 2 άτομα περίπου, 2-3 άτομα, με τους δικούς τους πυροσβεστήρες, οι οποίοι πυροσβεστήρες ήταν αυτοί του αυτοκινήτου που τα παίρνεις και από το σούπερ μάρκετ, ξέρω εγώ, σε στυλ σπρέι και τα λοιπά. Παιδιά, δεν δούλεψε κανένας τους. Ο ένας πατούσε, ψιλοπιτσιλούσε μπροστά, τον ερχόταν και αυτόν στα μούτρα, πλαστικά τώρα, ξέρω εγώ, ποιος ξέρει τι ήταν σπασμένο. Να μην τα πολυλογώ, το σώσαμε το αυτοκίνητο, έσβησε η φωτιά, πρόλαβε και έσβησε. Το καλό ήταν ότι ήταν πετρέλαιο και δεν ήταν βενζίνη, γιατί άμα ήταν βενζίνη ίσως να μην έσβηνε. Οπότε πετρέλαιο βραδίκαυστο και με το καπό που άνοιξε δεν έγινε και μεγάλο κακό, μεγάλη ζημιά. Εν πάση περιπτώσει, στο διατάφτα αυτό που θέλω να πω είναι ότι να έχετε τουλάχιστον έναν πυροσβεστήρα στο αυτοκίνητο, παιδιά, σοβαρό πυροσβεστήρα, από πυροσβεστικά είδη που πουλάνε πυροσβεστήρες για καταστήματα, για μαγαζιά κτλ. Θα πάτε να πάρετε έναν τέτοιο πυροσβεστήρα, μην παίρνετε αυτούς που πουλάνε στα σούπερ μάρκετ κτλ. Είναι ψεύτικοι, δεν μπορεί και να μην λειτουργήσουν, όπως έγινε και σήμερα. Ένας πυροσβεστήρας τέτοιος, από πυροσβεστικά είδη, δίκυλος για αυτοκίνητο, ο οποίος αναγωμώνεται κιόλας, δηλαδή εγώ τον είχα αγοράσει πέρσι και με πήρανε φέτος τηλέφωνο και μου λένε ότι ξέρω εγώ έτσι και έτσι θέλει αναγόμωση, ελάτε να τον αναγωμώσετε. Και η αξία του είναι λίγο παραπάνω δηλαδή από αυτούς τους ψεύτικους, έτσι, τα αστεία αυτά που πουλάνε. 20 ευρώ τον είχα πάρει και 30 να δώσεις θα σου λύσει τα χέρια. Δηλαδή θα το χρειαστείς μία φορά, όπως έγινε σήμερα. Σήμερα μία φορά χρειάστηκε, όχι για μένα ευτυχώς, για κάποιον άλλον. Όμως δούλεψε. Τώρα θα πάω εγώ Δευτέρα, θα τον αναγωμώσω και μπορεί να πάρω και έναν ακόμα να έχω, γιατί είδα ότι ήθελε έναν ακόμα πυροσβεστήρα τέτοιο. Αυτά για τώρα. Τα ξαναλέμε. Να προσέχετε παιδιά, πυροσβεστήρα τουλάχιστον